Λαοί που ξέχασαν την ιστορία τους είναι καταδικασμένοι να την ξαναζήσουν. Λαοί που ξέχασαν την ιστορία τους είναι καταδικασμένοι να την ξαναζήσουν. Οι ήρωες του αγώνα της ΕΟΚΑ μας καλούν σε εθνική επανδρέχνηση. Γρηγόρη Αυξεντίου, να ακολουθήσουμε στο χωριό Σπήλια. Φύγαμε! Θα κάνουμε 2 ώρες περπάτημα στα μονοπάτια της φύσης για να περιηγηθούμε στα λιμέρια. Είστε έτοιμοι να ακολουθήσουμε τα σπουδαία βήματα των ηρώων μας στα ηρωικά σπήλια. Κατευθυνόμαστε στα μοναδικά λιμέρια του Διγενή για να ασχοληθούμε με τους αγώνες και τις μάχες στα χωριά Σπήλια και Κούρδαλη της επαρχίας Λευκωσίας, που βρίσκονται ανατολικά του χωριού Κακοπετριά. Στην περιοχή αυτή έγιναν 2 σημαντικά γεγονότα. Η πρώτη μάχη της ΕΟΚΑ με τους Άγγλους στις 11 Δεκεμβρίου 1955 στα λιμέρια που φιλοξενούσαν τότε τον αρχηγό Διγενή και ένα από τα σοβαρά ατυχήματα του αγώνα στις 20 Ιουνίου 1958, όπου 4 παλικάρια ανατινάχθηκαν στην προσπάθειά τους να κατασκευάσουν αυτοσχέδια πυρομαχικά. Τα πολύ γνωστά λιμέρια του Διγενή κατασκευάστηκαν μέσα σε ένα καταπράσινο πευκόφυτο τοπίο και μια υπέροχη διαδρομή μέσα από ένα μονοπάτι της φύσης φτάσαμε στα 6 λιμέρια Κρυσφύγετα, που κατασκευάστηκαν από 16 αγωνιστές αντάρτες στην κορυφογραμμή βόρεια από τα Σπήλια πάνω από το Κούρδαλι. Ένα αρχηγείο, μαγειρίο, αποθήκη πυρομαχικών, αποθήκη τροφίμων και άλλα 2 Κρυσφύγετα για τους αντάρτες, όπως και πολυβολία και παρατηρητήρια. Σκοπός τους να φιλοξενήσουν με ασφάλεια το Διγενή και άλλους αντάρτες που θα κατέφευγαν εκεί. Χρησιμοποιήθηκαν στα τέλη του 1955. Στις 11 Δεκεμβρίου του 1955, κάποιος πρόδωσε και εκατοντάδες Άγγλοι στρατιώτες περικύκλωσαν την περιοχή πάνω από τον Κούρδαλι. Ο αρχηγός διέταξε τον Αυξεντίου να πάνε κοντά στο Κρυσφύγετο με άλλους 3 και εκείνος με τους υπόλοιπους αντάρτες περίμεναν στο μέρος της διαφυγής. Λόγω όμως της μεγάλης ομίχλης που κάλυψε το βουνό, ο Ζίδρος διέταξε τα παλικάρια του να φύγουν και έμεινε μόνος του να αντιμετωπίσει τις 2 ομάδες Άγγλων στρατιωτών που ανηφόριζαν τις 2 βουνοπλαγιές της Χαράδρας. Ρίχνει μια ρηπή ο Ζίδρος με το αυτόματό του στους μεν και μια άλλη ρηπή στους δε. Αυτοί νομιζόμενοι ότι χτυπιόντουσαν από την ΕΟΚΑ άρχισαν να αλληλοσκοτώνονται. Τότε ο Αυξεντίου, κάνοντας βαρελάκια, κατέβηκε τη Χαράδρα και διέφυγε. 15 Βρετανοί σκοτώθηκαν και άλλοι τραυματίστηκαν. Ο ίδιος ο Γρηγόρης Αυξεντίου σε επιστολή του περιέγραψε τη μάχη. Το δικό μου το όπλο δεν πρόκειται ποτέ να πέσει στα χέρια των Άγγλων, εφόσον είμαι ζωντανός. Τώρα που σου γράφω, το έχω στα γόνατά μου και είμαι περήφανος γι' αυτό, γιατί έπαιξα κάτι όμορφους σκοπούς. Τους έστησα ένα σπουδαίο παιχνίδι, που θα το θυμούνται όσο υπάρχει Βρετανικός στρατός. Έβαλα 2 τάγματα και αλληλοσυγκρούστηκαν και γέμισαν τη Χαράδρα πτώματα και εγώ έφυγα μέσα από τα μάτια τους, κατρακυλιστός με τον τρόπο που ξέρεις. Δεν πρόφτασα όμως να καλοκάτσω, όπου πάω με κυνηγάει η προδοσία και τώρα τρέχω διαρκώς κυνηγημένος από την προδοσία. Στις 20 Ιουνίου του 1958, μια τραγωδία θα διαδραματιστεί στο Κούρδαλι, όπου οι αγωνιστές Ανδρέας Πατσαλίδης, Κώστας Αναξαγόρου, Παναγιώτης Γεωργιάδης και Αλέκος Κωνσταντίνου, στην προσπάθειά τους να κατασκευάσουν εκρηκτικό υλικό για την ανατείναξη του δασικού σταθμού Πλατανιών, κάτω από άγνωστες συνθήκες, σημειώθηκε έκρηξη στο Κρυσφύγετο που βρισκόταν στο σπίτι του Πατσαλίδη, με αποτέλεσμα να κατακομματιαστούν και να εκτιναχθούν διαμελισμένα τα σώματά τους σε γειτονικά χωράφια. Περιγράφει η αδερφή του Κώστα Αναξαγόρου, Στέλλα, σε συνέντευξη που της πήραμε. Η έκρηξη ήταν έναν κατώ, που πάνω ήταν το σπίτι και εκείνον το κατώ είναι κάμαν τις πόμπες. Ήρθε ένας που την Κακοπετριά για να τους δείξει, εκείνη την ημέρα ακριβώς, ήρθε ένας που την Κακοπετριά για να τους δείξει. Αλλά το σπίτι είναι, που την έκρηξη είναι ένα άχρηστο.
Η μάμα μου ήταν στο χωράφι, του το θυμού. Ήταν στο χωράφι η μάμα μου και έπεφτε από κάτω από το δέντρο. Μια μηδένοντας στο χορκό, είδαμε μια γυναίκα που έρχεται να μας έβρει. Και λαλεί της, κόρη μηγιά λαλεί της, επίεν ο γιος σου λαλεί της, σκοτώθηκε. Η μάμα μου άφηκε μας, άφηκε και το κάταρο, άφηκε μας και μας πας. Κρατά τα φουστάνια της έτσι και πήγαινε, διότι τα κούταλια είναι πιο κάτω. Ήταν έτσι έναν αυτόν και βούρισε η μάμα μου και πήγαινε να δει ο γιος. Εφώναζε τον κωστή μου. Θυμούμαι και τη χαρτομένη του που έκλαινε, φώναζε, τον Κώστα μου. Μαζεύτηκε πολλοί κόσμος, Εγγλέζοι, έπιανε και τον παπά μου την ημέρα και τον αρφό μου, τον πιο μεγάλο. Πήραν τους στο γήπεδο, από ό,τι μας είπα. Το σπίτι που έγινε η έκρηξη μετατράπηκε από το Συμβούλιο Ιστορικής Μνήμης του Αγώνα της ΕΟΚΑ 55 με 59 σε μουσείο αγώνα όπου φυλάγεται αρχαιακό υλικό και φωτογραφίες της εποχής εκείνης. Επίσης, στην πλατεία του χωριού Σπίγια στήθηκαν οι 4 ανδριάτες των αγωνιστών. Το ολοκαύτωμα στο Κούρδαλι μαρτυρεί τόσο τις συνθήκες που διεξαγόταν ο αγώνας, όσο και την έλλειψη πολεμικού υλικού και την αναπλήρωσή του με πρόχειρα αυτοσχέδια. Ζήτω η Ένωσης! Της πατρίδας παιδιά τιμημένα και με πίστη στη γλυκιά μας Παναγιά, στα βουνάκια ένα νέο 21 για να ζήσουμε μιας ώρας δευτεριά. Στα βουνάκια ένα νέο 21 για να ζήσουμε μιας ώρας δευτεριά. Από την πρόδοση. Πόμπες.